Ωραία, τώρα που μένει αυτό το παιδί τώρα, ρε φίλε. Έχω ξεχάσει και το όνομά του. Εδώ του έφερα και μια λαμπάδα. Τι οδό μου είπε τώρα? Οδό 27 Τυρόπιτα. Α, εντάξει, κοντά είναι νομίζω. Θα χτυπήσω εδώ κουδούνι. Ποιος χτυπάει κουδούνι? Δεν περιμένω κανένα. Για να ανοίξω. Ναι. Βασικά, ποιος είσαι εσύ? Τι? Ναι. Πώς σε λένε εσένα? Δεν σε έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ είμαι ο Νονός, δεν με θυμάσαι ρε φίλε. Τους έχω δει, έχω να σε δω τα τελευταία 10 χρόνια. Εννοούσα τα τελευταία 9 χρόνια, ναι. Είδες? Κάπως έτσι, ναι, από τη βάφτισή σου. Ναι, τέλος πάντων σου έφερα Μπάμπη, Μάκη, Γιώργο, Παναγιώτη. Πώς σε λένε εσένα? Ξέχασα. Μιχάλη. Τι? Μιχαήλο. Ναι, ορίστε, να, πάρε. Ευχαριστώ. Και λέω τώρα πρέπει να πάω να αγοράσω λαμπάδα, αλλά τελικά έχω. Πόρε φίλε, τώρα πρέπει να πάω να δώσω την τέλεια λαμπάδα στο εγγονό μου, πώς λέγεται. Ξέρω εγώ, εγγονός δεν λέγεται σίγουρα, αλλά εντάξει. Λοιπόν, κάπου εδώ μου είπε ότι μένει. Έλα, πότε θα έρθει. Κουδούνι! Ήρθε ο πλούσιος νονός μου, ναι ρε φίλε. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Ωραία, γεια σου ρε. Δεν ξέρω πως λέγεσαι. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα σου έφερα μια τέλεια λαμπάδα. Πώς σου φαίνεται? Ναι, είναι πολύ ωραία και τα καινούρια μου γυαλιά. Λοιπόν, τι νομίζεις, μόνο αυτά σου έφερα? Μόνο μια λαμπάδα. Με κοροϊδεύεις. Πρώτον, αυτή εδώ η λαμπάδα ήταν από ένα πολύ ακριβό μαγαζί που έκανε περίπου 130 ευρώ η λαμπάδα μόνη της. Ορίστε. Και λοιπόν δεν θα σου έδινα μόνο αυτά, πέρα από πολύ λίγα κάπου εντάξει, κάπου 1000 ευρώ δεν θα είναι αυτά. Πάρε και αυτά. Άμα δεν σου φτάνουνε πάρε και αυτά. Εδώ πέρα οι κάρτες μου έχουν μέσα πόσα λεφτά. Και λοιπόν αυτά για φέτος. Του χρόνου θα σου φέρω πενταπλάσια από αυτά τα λεφτά. Πω, τώρα πρέπει να πάρω και λαμπάδα για το εγγονό μου ρε φίλε. Για να ψάξω εδώ πέρα στα σκουπίδια. Βρήκα εδώ πέρα ένα κεράκι. Δεν νομίζω να το κάνω, δεν νομίζω. Βρήκα εδώ πέρα μια λαμπάδα, αλλά δεν έχει φυτίλι. Δεν πειράζει. Άμα το ανοίξει εδώ πέρα θα βγει. Αυτά, για πάμε τώρα. Εδώ μένει. Χτυπάνε. Πόρε, πάλι θα έρθει ο φτωχός νονός μου. Εντάξει, πάω να του ανοίξω. Γεια σου βαφτιστήρι μου. Βρήκα, βασικά όχι δεν βρήκα, σου αγόρασα αυτήν εδώ τη λαμπάδα, αλλά δεν έχει φυτίλι. Θα την ανοίξεις έτσι και θα βγάλει. Και ορίστε, κράτα. Λοιπόν, ναι, σου πήρα μόνο αυτά, αλλά μισό να δω και στο πορτοφόλι μου μήπως έχω κάτι. Εδώ έχω αυτό εδώ. Σου κάνει?
Τι κι άλλο, εντάξει. Άντε να σου κάνω τη χάρη, έχω κι άλλο ένα. Εδώ στο πορτοφόλι μου έχω μόνο άλλα 10 ευρώ τώρα που είχα 20. Τι να σου δώσω κι άλλο, εντάξει να πληρωθώ κιόλας επειδή δουλεύω εκεί στα κάρβουνα. Πάρ' το και το δεκάρι. Πάρε 20 ευρώ, καλά δεν είναι? Εντάξει. Γεια σου. Τώρα θα κάνω στο βαφτιστήρι μου μια πολύ καλή πλάκα. Θα του φέρω μια ροζ λαμπάδα. Αλλά και βεβαίως δεν θα το αφήσουμε το παιδί. Του πήρα και μια τέλεια λαμπάδα. Και λοιπόν πάμε. Γεια σου βαφτιστήρι μου. Τώρα θέλεις να σου δείξω την καινούρια σου λαμπάδα. Είναι τέλεια. 1, 2, 3. Δες την, πώς σου φαίνεται? Είναι και το αγαπημένο σου χρώμα, ναι, φαίνεται ότι σου αρέσει. Ναι. Τι, ροζ, με κοροϊδεύεις? Κάτσε, αφού εσύ κάνεις συνέχεια πλάκες, έλα τώρα θα είναι κάποια πλάκα, σωστά, ναι. Όχι, και βεβαίως και δεν είναι πλάκα. Και βέβαια σου πήρα αυτήν την ροζ τέλεια λαμπάδα. Εντάξει, πλάκα κάνω. Και βέβαια σου πήρα καλύτερη λαμπάδα, πώς σου φαίνεται? Να, πάρε, να δεις πώς σου φαίνεται. Πόρε, πώς το πίστεψες έτσι? Πώς ήταν η μούρη σου, έπρεπε να τη δεις. Να ρε, σου πήρα μια τέλεια με τέλειο φυτίλι εδώ. Και ναι, πολύ ωραία και σίγουρα δεν την έκανα έτσι. Λοιπόν βαφτιστήρι μου, σου πήρα όλες αυτές τις τέλειες λαμπάδες, γιατί δεν θα έρθω σε 1, 2, 3, 4 χρόνια. Δεν θα έρθω σε 4 χρόνια να σου φέρω λαμπάδα. Γι' αυτό πάρτε, ορίστε και τώρα bye. Θα πάω στο Ντουμπάι.